Γεια σας. Τι κάνετε? Καλά. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Αυτό είναι το πρώτο βιντεάκι μου, DIY. Και θέλω να σας δείξω πώς βάζω εγώ, με το δικό μου τρόπο, το eyeliner στα μάτια μου. Ξέρω θα έχετε δει πολλά βίντεο, δεν είναι κάτι σπουδαίο, απλώς θέλω να δείξω το δικό μου τρόπο, μπορεί να βολεύει κάποιες κοπέλες. Αρχικά θέλω να πω ότι χρησιμοποιώ αυτού του είδους eyeliner που έχουν μορφή στυλό, να το πω, καταλάβατε. Το συγκεκριμένο είναι τα H&M, ένα απλό eyeliner και μία μάσκαρα που θα χρειαστούμε, συγκεκριμένη της Radiant. Λοιπόν, εγώ όταν ξεκινάω να βάλω το eyeliner, ξεκινάω από την αντίθετη πλευρά. Δηλαδή, δεν ξεκινάω από το μέσο του ματιού ή πιο μέσα, αλλά από την άκρη. Αρχικά κάνω κάνω μία γραμμή, μία κουκίδα βασικά, στο σημείο που θέλω να έρθει η γραμμή μου, κάπως έτσι. Συνήθως ακολουθώ την κάτω γραμμή του ματιού και ανεβαίνω προς τα πάνω, δηλαδή κάπως έτσι. Εσείς άμα θέλετε πρώτα το βάλετε πιο πάνω, θέλετε το βάλετε πιο κάτω, όπου θέλετε, όσο θέλετε να είναι μακριά η γραμμή. Και ακολουθώντας τη γραμμή, την κουκίδα, τραβάω μία κάθετη γραμμή προς το μάτι. Κάπως έτσι. Εντάξει, δεν χρειάζεται να βγει το τέλειο, απλώς μία γραμμή. Κάπως έτσι δηλαδή. Φαίνεται αρχικά. Μετά πηγαίνω στο μέσο του ματιού και κάνω τη γραμμή μου και πιο μέσα προσπαθώ να την κάνω πιο λεπτή. Δηλαδή να μην έχει γραμμή μέσα το ίδιο πάχος με έξω. Έξω να είναι εννοείται πιο χοντρή, όσο μπορείτε πιο χοντρή. Εάν κάνετε τη γραμμή χοντρή και την τελειώσετε εδώ και ξεκινάει χοντρή και καταλήγει χοντρή, δηλαδή με το ίδιο πάχος, το μάτι σας θα δείχνει κάπως θλιμμένο, δηλαδή θα πηγαίνει προς τα κάτω κάπως. Ενώ αν την κάνετε λεπτή εδώ και παχύνει εδώ, δίνει στο μάτι την ψευδαίσθηση, ρε παιδί μου, ότι πάει πιο πάνω, σηκώνεται το μάτι. Και ύστερα, τη γραμμή που έχω κενό εδώ, δηλαδή που έχω σχηματίσει ένα μικρό τριγωνάκι, αν βλέπετε, το παίρνω και το τραβάω προς τα κάτω. Εντάξει, εσείς αν θέλετε μπορείτε να το κάνετε πιο λεπτό. Μένα μου αρέσει να φαίνεται κάπως έτσι, ας πούμε. Δεν ξέρω πόσο το βλέπετε. Διότι εμένα το μάτι μου είναι και λίγο, το πέφτει πάνω στο μάτι, δηλαδή είναι κουκουλωμάτα κάπως και δεν φαίνεται αν κάνω μόνο μία γραμμή. Όταν έχω κλειστό δηλαδή το μάτι μου και είμαι έτσι, με ανοιχτό μάτι αλλά δεν το τεντώνω, φαίνεται normal. Όταν το έχω έτσι, φαίνεται αλλιώς. Αλλά όσες φορές έχω δοκιμάσει να βάλω eyeliner με τη γνωστή γραμμή που τον τραβάς εδώ πέρα, η γραμμή κατεβαίνει και το eyeliner είναι κάπως έτσι, προς τα κάτω. Ενώ έτσι, το κάθε μάτι όπως θα βρείτε πως σας βολεύει. Μετά το επόμενο μάτι, θα σας το δείξω εδώ και πάλι, να το δείτε. Όσο μπορείτε να δείτε, με την κάμερα. Λοιπόν, κάνω αρχικά μία κουκίδα
στο σημείο που θέλω, π.χ. εδώ. Εσείς αν φοβάστε να κάνετε κουκκίδα με eyeliner, γιατί φοβάστε ότι θα κάνετε λάθος ή οτιδήποτε, πρέπει να το κάνετε με ένα μολύβι. Τραβάτε τη γραμμή κάθετα, δηλαδή αρχικά δείχνει αυτό το πράγμα, την τραβάτε, κάνετε από τη μέση του ματιού τη γραμμούλα και όσο πηγαίνετε προς τα μέσα, η γραμμή λεπταίνει. Δείχνει κάπως έτσι. Και μετά παίρνετε την άκρη και τη γεμίζετε. Αν είναι καλύτερο, αν μπορείτε δηλαδή και σας βολεύει, καλύτερο είναι να έχετε κλειστό το μάτι σας την ώρα που θα βάζετε eyeliner. Γιατί με ανοιχτό μάτι δεν μπορείτε να δείτε ακριβώς το πώς θα βγει. Και να ανοιγοκλίνετε τα μάτια σας να βλέπετε πώς δείχνει σε κάθε φάση. Κάπως έτσι. Εντάξει, εγώ σας έδειξα τον τρόπο και εσείς αναλόγως τα γούστα μπορείτε να κάνετε τη γραμμή είτε πιο λεπτή είτε πιο χοντρή. Μ' αρέσει αυτό το πάχος γιατί είναι και τα μάτια μου κάπως παράξενα. Έτσι. Δεν βρω και το καπάκι που το βρίσκω, τέλος πάντων. Και μετά παίρνω τη μάσκαρά μου που την αγαπώ διότι έχει απίστευτα χοντρό βουρτσάκι. Δεν ξέρω αν το βλέπετε. Είναι από τα πολύ χοντρά βουρτσάκια. Είναι της Radiant 13 ml, δεν ξέρω αν διαβάζετε για όποιος ενδιαφέρεται. Και δίνω έμφαση και τονίζω περισσότερο τις άκρες τις ακρανές μου βλεφαρίδες και λιγότερο μέσα, αλλά περισσότερη έμφαση στις ακριανές βλεφαρίδες και το ίδιο στο άλλο και λιγότερο μέσα. Και άμα θέλετε βάλετε και από κάτω να κάνετε μια τσακουνιά. Λοιπόν, λερώθηκα κιόλας. Λοιπόν, αυτό ήταν το βιντεάκι μου. Ελπίζω να σας άρεσε το πρώτο μου. Τώρα, αν θέλετε, μπορείτε να γράψετε από κάτω, να κάνετε κάποιο σχόλιο και οτιδήποτε και ό,τι ερωτήσεις θέλετε. Και στο επόμενό μου βιντεάκι θα σας δείξω πώς να φτιάχνετε βραχιολάκια από παλιά μπλουζάκια. Ευχαριστώ. Γεια σας.